Την άλλη μπορεί να κουβαλήσουμε και το ξύλο. Πάντως, αν έφτιαχνα σπίτι, στην κουζίνα θα την έφτιαχνα. Πες ότι είχα λεφτά. Θα την έφτιαχνα επαγγελματική με ίνοξη με τέτοιο. Αλλά πολύ ακριβό σπόρο, έτσι. Το πρώτο μοχίτο είναι έτοιμο. Το πρώτο μοχίτο είναι έτοιμο και θα σου πω πόσο καλό είναι. Περίμενα. Γεια. Και φυσικά γέμισε το δικό του ποτήρι πρώτο. Και το πίνει κιόλας. Πολύ ζάχαρο, βάλει στο Το δικό μου έχει πάρα πολύ ζάχαρο. Καλά, εντάξει. Ντοκουμέντο, το πρώτο μοχίτο. Το πρώτο μοχίτο του καλοκαιριού. Ναι, παιδιά, έχουμε και σαγκρία, έτσι. Πλάκα κάνεις, εγώ την πίνω. Εγώ πίνω. Έχουμε και σαγκρία. Για φώτιζε εκεί, για φώτιζε. Ο Ρούτσο κόβει τα lime. Τα lime. Κι άλλο lime. Φώτιζε, ανεβαίνει τώρα, μπράβο. Θα ανέβει τώρα Facebook. Τώρα, ναι. Έχεις ίντερνετ. Να, με. Πόσο πάλι πληρώνεις γι' αυτό? 80 ευρώ. 80! Όχι το ίντερνετ. Για όλα. Για όλα. Δεν το ξεπερνάω όμως. Πόσο αγγίγα σου Πολλά, είναι? έτσι, εντάξει. Τι φώτιζε, γιατί έτσι. Κοίτα, εδώ 80 ευρώ το μήνα είναι πολλά, έτσι. Κοίτα πώς τραβάει το δικό μου και πώς είναι δικό μου. Τώρα δεν είμαστε το ίδιο. Εντάξει. Πού να ανέβει έτσι σκοτάδι. Γιατί έπεσε το φως. Ωραία, από το δικό μου θα σου στείλω. Ναι, σωστό. Να μας ακούνε τι μαλακίες που λέμε. Εγώ φέτος το καλοκαίρι θέλω να βάλω δοκιμαστικά ένα μήνα. Έχει υδρώσει ο Ρετσούλιας φτιάχνοντας μοχίτο. Σιγά μην έχω υδρώσει. Η Κατερίνα μιλάμε αγόρι στο τηλέφωνο. Πού το κατάλαβες ότι είναι αγόρι? Το καταλαβαίνω τον τόνο της φωνής της. Τόσο καλά. Και το ζουμάκι που έβγαλε το πιάτο. Αυτό το ζουμάκι είναι όλα τα λεφτά. Αυτό το ζουμάκι είναι όλα τα είναι λεφτά. επαγγελματίας, δεν υπάρχει. Τι κάνει ο Masterchef? Καλά, εντάξει τώρα. Θα ζηλέψει και ο καλύτερος bartender, να ξέρεις. Βασικά, ξέρεις, το κακό είναι διαφορετικά τα ποτήρια. Δεν Και μπορείς πρέπει να βρούμε, μετρήσεις δηλαδή τη πρέπει να μεζούρα. πιείτε, να δείτε τι Και θέλει. εδώ τι κάνεις στο λεκανάκι, Ο γιος μου. Ο γιος μου. Μαγειρεύει. Και γιατί το έχει βάλει εκεί πάνω το δυο. Δεν χωράει στην μπάρα μου. Φτιάξε ένα ξύλινο μπαράκι να το πες μπάρμα από μέσα. Έξω, θέλει μπάρα, έξω, έχει χώρο. Έχει χώρο. Πλάκα Να ένα το πούμε πιτς στο μπάρ παπά που σου, στην πάσου. Λακωνία της προκοπής. Ξέρεις, Ναι, παιδιά, γυφτοκατάσταση τελείως. και να σπρώχνεις πολύ ενόπνευμα. Όχι φραπέδες και κλαμπ σάντουιτς και τέτοια. Έχεις την πλήθα. Όχι, αυτό παρά είναι οργανωμένο. Θέλει γυφτοκατάσταση. Α, θέλει κατάσταση. γυφτοκατάσταση. Αυτός πολύ πλατής δεν είναι ο γιος μας, παιδιά. Πάντως, εδώ στην Είναι αυλή γιος έξω. μας ο πλατήφυλλος. Επίσης μπορεί να έχουμε και τον λεπτόφυλλο. Αλλά αυτός μάλλον έφαγε παραπάνω. Και του είχα πει να προσέχει όταν ποτίζεται. Με μέτρο. Παράφαγε. Την επόμενη φορά θα... Εγώ θέλω χαμηλό ποτήρι, Σε παρακαλώ. χαμηλό θα βάλουμε Αβάνα Κλουμπ. Λάλμα ντε κούμπα. Για να έχεις χαμηλό. Όχι, το δικό μου είναι το Όχι. ψηλό. Αφού έχω Εντάξει. πιει στο Θες ψηλό. ψηλό. Εντάξει. Θες το ψηλό. Όχι. Ο Μέσος να μου καβατζώσει το ποτήρι μου. Γιώργο, και θα τα πίνουμε γρήγορα για να ξαναμαγειρεύει. Έτσι. Εγώ περίμενα να Δεν θα προλάβει να βγει ο ίδιος. Θα φτιάχνεις ποτά. Εγώ περίμενα να το φτιάξω το κουβαδάκι και το κουμπί για τα παιδιά. Έτσι πρέπει να Και είναι. έτσι Αυτό το είχαμε φτιάξει στο Έτσι δεν κάμπινγκ θα φτιάχναμε. υποσχέθηκε. Έτσι είναι η αλήθεια είναι. Ούφες. Ξέρεις τι είναι εκεί όταν το φτιάχνεις γίνεται το ωραίο. Βάλαμε το ανάβολο, Γιατί βάλαμε. λέμε, όχι μια χαρά είναι έτσι. Με αυτό το σύρμα χτυπάω κέικ δεν κάνουμε. Δεν έχουμε το κουδοχέρι. Θέλει βουδοχέρι. Δεν μπορεί να μην έχει. Βουδοχέρι εδώ, τα πάντα υπάρχουν. Παιδιά εδώ μέσα δεν μπορεί Τα να πάντα το υπάρχουν μέχρι και ρεόλια και τα μαλλιά βρήκαμε. Αυτό. Ναι, Υπάρχει και κουδοχέρι. τράπουλα δεν βρήκαμε. Μόνο τράπουλα. Θα βρούμε μωρέ. Καλά, εντάξει, δημιουργία, έτσι. Μ' αρέσει αυτή η ερώτηση. Γιατί τον Αύγουστο είναι παχές ημερίες. Γιατί δεν τον άκουσα παχές ημίγες. Δεν ξέρω. Αυτό το Το έχει γράφει στον πει, τοίχο. Φιλοσοφική ερώτηση. αυτό το έχει πει ο ένας Και δύο μύγες ποιητής. που περιούνται, λέει. Είπε ένας άλλος, πώς το λένε, κάτι ευχές στα τραπέζι και ήταν ένας... Κάποιος εφέρεις, κάποιος τέτοιος το έχει πει, κάποιος μεγάλος το έχει πει. Να είσαι καλά τον Αύγουστο που είναι παχές ημίγες. Τώρα τραβάς βίντεο. Τόση ώρα τραβάω. Πανάγια. Ό,τι και αν λέμε, Όλα 5 λεπτά θα σε πάρω πανεύει. τηλέφωνο. γραμμένο. Πού είσαι και φτιάχνεις το τύπο. Όλο πανεύει. Και μαργαρίτες φτιάχνουν καλές.
Παιδιά, το πρώτο θα το πιείτε και θα μου πείτε τι παραπάνω θέλετε. Και τι θα πάθουμε, θα Αλκοόλ. δούμε. Να σου πω, στο δικό μου δεν θέλω πολύ αλκοόλ. Θέλει πιο πολύ σόδα η Έλλη.